κυρία Άντζελα Γερέκου για την πρόσκληση. Καλή επιτυχία και κατατάξει το όμορφο βιβλίο σας. Η Κερκυραϊκή Καντάδα και Μαντολινάτα είναι σήμερα μαζί μας, με πρόεδρο τον κύριο Διογγέκου, και θα θέλαμε να σας αφιερώσουμε έτσι μια καντάδα.
της Άντζελας Γκερέκου. Ένα βιβλίο που με ένα μοναδικό τρόπο εξιστορεί μνήμες της ίδιας, στιγμές με την οικογένειά της και περιγράφει την Κέρκυρα και τις γεύσεις της μέσα από παρουσιακές συνταγές με τις οποίες οι Κερκυραίοι μεγαλώσαμε. Ένα βιβλίο που μπορεί να μας θυμίσει και εμάς γλυκές οικογενειακές μας στιγμές. Μπορούμε να πούμε ακόμα ότι το βιβλίο αυτό είναι από τα πολλά έργα που έχει κάνει η κυρία Γκερέκου για να κάνει ακόμα πιο γνωστό το νησί μας. Μια συνέχεια του έργου της στο Υπουργείο Τουρισμού. Το βιβλίο αυτό μεταφραστεί εξάλλου και στα αγγλικά και θα ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο. Θέλω να ευχαριστήσω την Άντζελα που μου έκανε τη τιμή να το παρουσιάσει στο χώρο μου. Μια και εγώ με συνεργάτες μου προσπαθούμε μέσα από τα προϊόντα μας να προβάλλουμε την κοινότητα της κοσμοπολίτη της Κέρκυρας, τις γεύσεις της και τα αρώματά της. Και πάλι ευχαριστώ που ήρθατε. Να ευχηθώ να περάσετε όμορφα και φυσικά να μας βοηθήσει η κυρία Γκερέκου και να ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, είναι από τις φορές που τα συναισθήματα δεν χωρούν σε λόγια, αλλά θα προσπαθήσω να εκφράσω αυτό που νιώθω. Καταρχήν ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για όλη αυτή τη μεγάλη συντροφιά που έχει έρθει εδώ για να μοιραστεί μαζί μας αυτή την πολύ όμορφη εμπειρία, το δικό μας ταξίδι που έγινε μέσα από αυτό το βιβλίο. Σας ευχαριστώ όλους για την αγάπη σας που μου την εκδηλώνετε με πολύ μεγάλη ζεστασιά. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο για μένα να βρίσκομαι εδώ στο νησί μου, εδώ που γεννήθηκα, που έζησα, που εμπνεύστηκα για αυτό το βιβλίο, που έζησα όλη αυτή το γευστικό ταξίδι μέσα από τα παιδικά μου χρόνια, που προσπάθησα να το αποτυπώσω σε αυτό το βιβλίο, για να θυμίσω πως ανάγκη έχουμε τις ρίζες μας, όλοι μας. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν εδώ στα καντούνια που περπατούσα, που ανέπνεα τον ίδιο αέρα, όλα αυτά τα συναισθήματα πραγματικά με κατακλείζουν. Θέλω πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω την μητέρα μου που είναι εδώ, την Μαρία Γκερέκου, την κυρία Μαρίκα όπως τη λένε, η οποία είναι πρωταγωνίστρια βέβαια του βιβλίου. Διότι αν σκεφτείτε ότι ο τίτλος είναι «Γεύσεις και μνήμες από τα 30 φαγητά της μαμάς», είναι στην ουσία όπως κάθε μαμά και κάθε γιαγιά, όπως κάθε οικογένεια που έχουμε μάθει να ζούμε μέσα από αυτό, τα ήθη, τα έθιμα, το φαγητό που γίνεται με αγάπη, που καθόμαστε όλοι μαζί στο τραπέζι, που σιγά σιγά τείνει να ξεχαστεί αυτό, οπότε εγώ προσπάθησα λίγο να τσιγκλίσω για τους νέους ανθρώπους, ότι μπορούμε να πάμε όσο μακριά θέλουμε και με την τεχνολογία και με όλα, αλλά το να κρατήσουμε λίγο τις ρίζες μας και τα συναισθήματά μας και το κέντρο μας μέσα από τον πυρήνα της οικογένειας είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μην χαθούμε ποτέ. Οπότε, μέσα λοιπόν από αυτήν την επιθυμία μου να εξιστορήσω και να γράψω τις δικές μου βιωματικές εμπειρίες, ξεκίνησε αυτό το ταξίδι. Στην ουσία, ήθελα να πω ότι η γευστική μνήμη και τα συναισθήματα που προκαλεί, όπως θα ξέρετε οι περισσότεροι από εσάς θα την έχετε βιώσει, δεν ξεχνιέται ποτέ. Σύμφωνα με τους επιστήμονες, είναι η τελευταία αίσθηση του ανθρώπου, η τελευταία μνήμη που θα μείνει στον άνθρωπο, μαζί με το άρωμα, τη μυρωδιά. Μπορεί να ξεχάσεις εικόνες, πρόσωπα, αλλά δεν είναι τραγιά σου. Αλλά τη γευστική μνήμη και όλα αυτά που δημιουργούνται γύρω από ένα τραπέζι με αγαπημένους ανθρώπους που έχουν μαγειρέψει με αγάπη για να μοιραστεί το φαγητό, δεν ξεχνιέται ποτέ. Μου είχε τύχει να είμαι στη Νέα Υόρκη, μου είχε τύχει να είμαι σε άλλα μέρη όπως και εσάς, που κάτι να δοκιμάσω και να μου θυμίσει εκείνο της γιαγιάς. Εκεί στο Κοντόκαλι, Αλέκα, τα κεφτεδάκια που μαγείρευε η γιαγιά μου, και τότε που ήταν ο τουρισμός, ξέρετε, ξεκινούσε στην Κέρκυρα πολύ δυνατά. Τότε λοιπόν η γιαγιά μαγείρευε τα υπέροχα της κεφτεδάκια με τον μπόλικο, το μαϊντανό και το κρεμμυδάκι και όλα αυτά. Και οι ξένοι που περνούσαν απ' έξω μύριζαν τα κεφτεδάκια. Οπότε η γιαγιά τι έκανε? Κάτι πολύ απλό που τώρα πρέπει να το σπουδάσουμε δεν ξέρω πού για να μιλήσουμε για εμπειρικό και βιωματικό τουρισμό. Έβγαινε έξω λοιπόν από εκεί, από τον κότσο που λέγαμε, από την αυλή της, και μοίραζε στους ξένους κεφτεδάκια. Οι οποίοι τρελαινόντουσαν βέβαια. Ο Σταμάτης ο Κουρέας απέναντι είχε μουσική, ο άλλος ο Τσουμπέλης απέναντι το σούπερ μάρκετ που τα παίρνε επίσης, και ξαφνικά χορεύαν εκεί στον δρόμο τρώγοντας κεφτεδάκι ή από το γιασεμί
που έκοβε η γιαγιά ή κόβανε εκείνη και μυρίζαν αυτή τη μυρωδιά της περιοχής. Πόσα δεν έχουμε ζήσει. Αυτά λοιπόν είναι τι μάλλον φιλοδοξώ και τι ονειρεύομαι μέσα από αυτό το βιβλίο, που είναι μεν προσωπικές διαδρομές, αλλά όπως ήδη έχω διαπιστώσει από κάποιες παρουσιάσεις που έχω κάνει, αυτό που θα ήθελα εγώ είναι να τσιγκλίσω τη δική σας μνήμη, του καθενός ξεχωριστά, να ξυπνήσει λίγο και να πάει πίσω να θυμηθεί, γιατί ειλικρινά θέλω να μοιραστώ μαζί σας ότι για να πάμε μπροστά σήμερα, αυτό πιστεύω, πρέπει να πάμε λίγο πίσω. Λίγο εκεί, τα συναισθήματα, τα αγνά, στις σχέσεις των ανθρώπων που δεν χανόντουσαν, βρισκόντουσαν, που δεν στέλνανε μόνο μηνύματα, ακουγόταν η φωνή έστω και από το τηλέφωνο, που βλεπόντουσαν. Οπότε, για μένα, είναι, ας το πούμε έτσι, γεννήθηκε κάτι που το ήθελε η ψυχή μου και με πάρα πολύ χαρά και συγκίνηση το μοιράζομαι μαζί σας, εδώ στο μοναδικό μας αυτό νησί, με τους φίλους τους Κερκυραίους, με ανθρώπους που έχουν έρθει από τη Θεσσαλονίκη και τους ευχαριστώ γι' αυτό. Και κλείνοντας θέλω να πω ότι για μένα ήταν τόσο συγκινητικό να μου προταθεί από τον Απόστολο τον Βαλτσαμά. Να μου πει ότι εμείς θα θέλαμε να είμαστε εδώ, να τραγουδήσουμε με την χοροδία, με την μουσική που έχουν, με όλα τα μουσικά όργανα, τις φωνές τους υπέροχες και τους μουσικούς του, να τραγουδήσουμε για σένα, να παίξουμε για σένα και για το βιβλίο σου, να παίξουμε για την Κέρκυρα. Αυτό με συγκίνησε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Είμαι σίγουρη ότι μου έχετε φέρει και όλοι εσείς εδώ πολύ καλή τύχη για το ταξίδι αυτού του βιβλίου, που θέλω και επιθυμώ η Κέρκυρα μέσα από αυτό να βγει όλο και πιο μακριά. Όπως είπε και ο Κωνσταντίνος, μεταφράζεται ήδη στα αγγλικά και σε άλλες γλώσσες και φιλοδοξούμε να πάει παντού. Σαν μια ιστορία, ναι, με τοπική, αλλά που μπορεί ο καθένας να φανταστεί τη δική του ιστορία. Και ναι, να μάθει για την Κέρκυρα ακόμη περισσότερο. Να μάθει ότι την παραμονή του Αγίου Σπυρίδωνα τα καντούνια μέσα γεμίζουν μυρωδιές από κανέλα, από το λουκουμά και μέλι. Να μάθει ό,τι άλλο έχουμε σε σχέση με τα ήθη και τα έθιμά μας, με τα πολυσπόρια μας, τα πολύσπορά μας, με το αυγολέμονό μας, με ό,τι σημαίνει αυτό. Επιρροές βενετσιάνικες με μεν, αλλά μέσα από τις νοικοκυράδες, τις κερκυρές και τις μαμάδες μας, προσαρμόστηκαν και εκείνες ανάλογα με αυτά που είχαν και τα λιγοστά πολλές φορές και φτιάχνουν νοστιμότατα εδέσματα. Η μαμά μου βέβαια μου είπε ότι το πιο σημαντικό συστατικό απ' όλα σε ένα καλό νόστιμο φαγητό είναι η αγάπη με το οποίο φτιάχνεται. Οπότε έτσι θα τελειώσω ευχαριστώντας βεβαίως την οικογένειά μου πέρα από τη μαμά. Όλοι συμμετείχαν σε αυτό. Ο αδερφός μου, η νύφη μου, η κόρη μου η Μαρία, τα νύψια μου, η θεία η Αλίκη, όλοι. Μια μικρογραφία λοιπόν μιας Ελλάδας που την ελληνική φιλοξενία και το τραπέζι και το φαγητό το έχει στο επίκεντρο των συναισθημάτων της και στο επίκεντρο αυτών που μπορεί να προσφέρει και στους ξένους μας. Ο κύριος Μπούχαλης είναι εδώ και σας ευχαριστώ που τόση ώρα αποτυπώνετε για να θυμόμαστε μετά αυτά που λέω. Ο κύριος Μπούχαλης είναι καθηγητής στο Αγγλικό Πανεπιστήμιο, είναι ένας σπουδαίος ερευνητής, καθηγητής πάνω στον τουρισμό, στο μάρκετινγκ του τουρισμού, σε ό,τι έχει να κάνει με την ανάπτυξη του τουρισμού. Είναι εδώ για ένα ακόμη συνέδριο. Με το Ιόνιο Πανεπιστήμιο και με άλλους που κάναμε χθες, είχα την τιμή να μιλήσω για τον τουρισμό και το μέλλον του. Άρα λοιπόν, μέσα από όλο αυτό, έχουμε πει ότι ο τουρισμός μας, που συνδέεται και με τις γεύσεις και με τη γαστρονομία μας, το μέλλον του είναι τοπικό. Άρα το μέλλον του τουρισμού μας, το μέλλον όλων μας είναι τοπικό. Με αυθεντικότητα, με αλήθεια, με συναισθήματα, με προϊόντα τοπικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ ξανά. Βγείτε τα κοκτέιλ τα υπέροχα, θα ευχαριστήσω και τον Κωνσταντίνο και τον Λάζαρη, που θέλω να πω ότι σε όποια παρουσίαση κάνω, πραγματικά με γενεοδορία, μου στέλνει προϊόντα του για να έχουν την εμπειρία οι άνθρωποι που έρχονται στην παρουσίαση του βιβλίου μου να γεύονται κερκυραϊκά προϊόντα. Έχουν ταξιδέψει τα κερκυραϊκά προϊόντα από την Αθήνα μέχρι το κουπάκι στη Βόρεια Φωκίδα. Αν το πιστεύετε, πιστεύετε, σε ένα μισοεγκαταλειμμένο χωριό που προσπαθούμε να το αναβιώσουμε. Τέλεια, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είστε εδώ. Ένα προς ένα σας ευχαριστώ. Και να είμαστε καλά να δημιουργούμε ωραίες αφορμές για να βρισκόμαστε με την Κέρκυρά μας. Ευχαριστώ πολύ.
έξω. Όσοι δεν απόλυ να βρήκαν έξω, τα λουλούδια του Μαγιού και πάνε να τις παίξω.